σκέφτηκα ότι θα άξιζε να μάθω ελληνικά. Η Ελλάδα δεν είναι αυτό το πράγμα με τον οποίο θέλουν να απασχολούνται. Δεν μου αρέσει ο τρόπος που ο Καζαντζάκης απεικονίζει τις γυναίκες. Σήμερα έχω έναν ιδιαίτερο καλεσμένο, τον φίλο μου Maciek, που σπούδασε την νεοελληνική φιλολογία στην Πολωνία. Περίμενε να ακούσεις την ιστορία του. Ήταν ο μοναδικός φοιτητής στη χρόνια του που αποφοίτησε. Έγραψε την πτυχιακή εργασία του για τον Καζαντζάκη και μιλάει πολύ καλά ελληνικά. Maciek, καλώς όρισες. Τι κάνεις? Γεια σου, Αλεξάνδρα. Είμαι πολύ καλά. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαστε και οι δύο στην Πολωνία τώρα. Και εσύ, τι κάνεις, πώς πάει? Είμαι λίγο κρυμμένη από το ταξίδι στην Πολωνία. Τώρα είμαι στο Gdańsk. Εσύ, πού βρίσκεσαι τώρα? Είμαι στο οικογενειακό μου σπίτι, στην Βόρεια Πολωνία, σε ένα μικρό χωριό. Κοντά από μένα. Ναι, αρκετά κοντά. Πιστεύω όμως ότι η Πολωνία είναι αρκετά μεγάλη, οπότε μια καλή ερώτηση θα ήταν τι ακριβώς σημαίνει στην Πολωνία κοντά. Οπότε, ναι, αλλά ναι, αρκετά κοντά, έτσι και αλλιώς, έτσι μου φαίνεται. Ναι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με μια πολύ σημαντική ερώτηση. Γιατί διάλεξες τα ελληνικά? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση και θα μπορούσα να μιλήσω πολύ για αυτήν. Δεν νομίζω όμως ότι η ιστορία μου είναι ιδιαίτερα συνήθιστη. Τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Πάντα ήθελα να σπουδάσω μια ξένη γλώσσα, αλλά δεν ήξερα ποια ακριβώς. Η επιλογή είναι μεγάλη, κάθε πολιτισμός είναι ενδιαφέρον με τον δικό του τρόπο, οπότε δεν μπορούσα να πάρω μια συγκεκριμένη απόφαση για πολύ καιρό. Ήμουν σίγουρος ότι θα ήθελα να σπουδάσω μια, ας πούμε, λιγότερο δημοφιλή γλώσσα, καθώς αυτές πάντα με ενδιέφεραν περισσότερο. Ποτέ δεν μου άρεσαν τα μαθήματα αγγλικών στο σχολείο, δεν με ενδιέφεραν οι μεγάλες ευρωπαϊκές γλώσσες όπως τα, ξέρω εγώ, ισπανικά, τα γαλλικά ή τα γερμανικά και δεν ήθελα να σπουδάσω ασιατικές γλώσσες όπως τα κορεατικά, τα κινέζικα ή τα ιαπωνικά, επειδή αισθάνομαι πρώτα απ' όλα Ευρωπαίος και ήθελα να παραμείνω σε αυτόν τον πολιτισμικό χώρο. Τα ελληνικά είναι βέβαια πολύ σημαντικά για την ανάπτυξη των περισσότερων ευρωπαϊκών γλωσσών, οπότε σκέφτηκα ότι θα άξιζε να μάθω ελληνικά. Φυσικά, οι άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες επηρεάστηκαν κυρίως από τα αρχαία ελληνικά και ήθελα να μάθω μια ζωντανή γλώσσα που πραγματικά ομιλείται. Ευτυχώς η νέα ελληνική γλώσσα είναι ένας πολύ καλός συνδυασμός ενός ενδιαφέροντος πολιτισμού και αυτού που περίμενα από την γλώσσα. Φυσικά αξίζει επίσης να αναφερθεί ότι η Θέα από την Ακρόπολη με βοήθησε στην απόφαση μου. Ναι, και είχες πάει στην Ελλάδα πριν να ξεκίνησες τις σπουδές σου? Ναι, ήμουν στην Ελλάδα μια φορά πριν άρχισα τις σπουδές μου. Πέρασα στην Ελλάδα μια εβδομάδα, μια μέρα στην Αθήνα και τις υπόλοιπες μέρες στην Πελοπόννησο, λέγοντας πιο συγκεκριμένα στην Μεθόνη. Ναι. Και πώς ήταν για σένα η πρώτη φορά που ήρθες στην Ελλάδα? Τόσο πολλά πράγματα θα μπορούσα να σου πω εδώ. Πέρασα υπέροχα. Η Ελλάδα μου φάνηκε πανέμορφη. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι η Αθήνα δεν είναι μια ιδιαίτερα ομόρφη πόλη, ότι είναι αρκετά δύσκολο να ζεις εκεί. Εμένα τέλος πάντων μου άρεσε πάρα πολύ και η Πελοπόννησος ήταν πανέμορφη επειδή απλώς η φύση εκεί είναι πανέμορφη και όλες αυτές, ας πούμε, πιο μικρές πόλεις ήταν πολύ όμορφες. Ένιωσα εκεί απλώς πάρα πολύ καλά και μου φαίνεται ότι αυτός ήταν ο
Kyrios λόγος γιατί Μπράβο. πήρα απόφαση να μαθαίνω ελληνικά. Αλλά ναι, υπάρχουν φυσικά και Μπράβο. πολλοί άλλοι λόγοι. Όλοι οι Πολωνοί που έχουν πάει στην Ελλάδα μου είπαν ότι ερωτεύτηκαν με την Ελλάδα. Είναι πανέμορφη. Από προσωπική μου εμπειρία ξέρω ότι δεν είναι εύκολο να μάθεις ελληνικά. Η ολόκληρη μου καριέρα στο YouTube βασίζεται στο ότι μιλάω χάλια ελληνικά. Πώς ήταν οι σπουδές σου στο πανεπιστήμιο στην Πολωνία? Είχες πολλούς φοιτητές στη χρόνια σου? Πρώτα απ' όλα πρέπει να αναφέρω ότι εγώ αποφοίτησα το 2022 και σπούδαζα ακόμα στο παλιό πρόγραμμα, οπότε η εμπειρία μου μπορεί να διαφέρει από τις εμπειρίες των σημερινών φοιτητών. Από όσο γνωρίζω, η νεοελληνική φιλολογία μπορεί να σπουδάσει κανείς στην Πολωνία σε 2 πανεπιστήμια. Το πρώτο είναι το Πανεπιστήμιο της Βαρσοβίας και το δεύτερο είναι το Πανεπιστήμιο του Adam Mickiewicz στο Πόσναν. Εγώ τελείωσα τις σπουδές μου στο Πόσναν. Φυσικά υπάρχουν και άλλα πανεπιστήμια όπου μπορεί κανείς να σπουδάσει την νέα ελληνική γλώσσα, αλλά όχι τόσο λεπτομερώς όσο στην Βαρσοβία και στο Πόσναν. Αυτές οι σπουδές δεν είναι πολύ δημοφιλείς. Στο πρώτο εξάμηνο, παραδείγματος χάρη, του πρώτου έτους, στην ομάδα μου είχαμε, άμα θυμάμαι σωστά, 8 φοιτητές. Στο δεύτερο έτος ήμασταν 2 και μόνο εγώ αποφοίτησα. Δεν ξέρω... Ιδιωτικές σπουδές. Ναι. Δεν ξέρω ποια είναι η κατάσταση στην Βαρσοβία. Αν κάποιος από την Βαρσοβία μας παρακολουθεί, μπορεί να μας γράψει ένα σχόλιο παρακάτω, μου φαίνεται. Ναι. Παρακαλώ. Οι σπουδές, τέλος πάντων, ήταν πολύ ενδιαφέρουσες, αλλά αρκετά απαιτητικές. Μου άρεσαν βέβαια περισσότερο τα μαθήματα της ελληνικής γλώσσας. Στο πρώτο και στο δεύτερο έτος είχαμε ελληνικά 5 φορές την εβδομάδα και στο τρίτο έτος 4 φορές την εβδομάδα. Επιπλέον είχαμε μαθήματα ελληνικής γραμματικής για 2 χρόνια, τα οποία ήταν πολύ ενδιαφέροντα, αλλά και πολύ απαιτητικά. Στο δεύτερο έτος είχαμε μαθήματα ελληνικής ιστορίας. Στο πρώτο εξάμηνο μάθαμε ιστορία από τις αρχές του ελληνικού πολιτισμού μέχρι την άλωση της πόλης το 1453, αν θυμάμαι σωστά, ελπίζω. Στο δεύτερο εξάμηνο μάθαμε την ιστορία από την άλωση της πόλης μέχρι σήμερα. Ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία αυτών των σπουδών ήταν φυσικά η ιστορία της ελληνικής λογοτεχνίας. Μια γενική εισαγωγή στην ιστορία της ελληνικής λογοτεχνίας είχαμε ήδη στο πρώτο έτος και στο δεύτερο και στο τρίτο έτος η ιστορία διδασκόταν πολύ λεπτομέρως, ας πούμε. Στο δεύτερο έτος είχαμε την ιστορία της ελληνικής λογοτεχνίας στην αρχαιότητα και στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Στο τρίτο έτος είχαμε μαθήματα ιστορίας της ελληνικής λογοτεχνίας κυρίως κατά την διάρκεια της τουρκοκρατίας και τις αρχές της λογοτεχνίας στην ανεξάρτητη πλέον Ελλάδα. Στο τρίτο έτος, όταν ήμουν μόνος μου ήδη, παρακολούθησα επίσης μαθήματα ιστορίας της ελληνικής γλώσσας και μια εισαγωγή στην μετάφραση νομικών κειμένων. Βρήκα το μάθημα της ιστορίας της γλώσσας απίστευτα ενδιαφέρον, επειδή νομίζω ότι πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν πώς η γλώσσα μπορεί να αλλάξει με το πέρασμα του χρόνου. Στο δεύτερο έτος έπρεπε επίσης να παρακολουθήσω το μάθημα αρχαίων ελληνικών. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω στους Έλληνες πόσο δύσκολο ήταν αυτό. Και ποιο μάθημα είναι το αγαπημένο σου? Το αγαπημένο μου, όπως αυτό φυσικά εξαρτάται συχνά από τον καθηγητή, αλλά ναι, σίγουρα η ελληνική γλώσσα, απλώς. Το μάθημα γραμματικής ήταν πολύ καλό επειδή ο καθηγητής μου ήταν απλώς υπέροχος, πανέξυπνος άνθρωπος. Η ιστορία
ελληνικής λογοτεχνίας ήταν ενδιαφέρουσα, όχι πάντα, αλλά μου φαίνεται ότι μπορείτε να φανταστείτε ότι 3.000 χρόνια της ιστορίας της λογοτεχνίας πρέπει να είναι ενδιαφέρον. Και οι καθηγητές ήταν Έλληνες? Μερικοί από τους καθηγητές μου ήταν Έλληνες και μερικοί ήταν Πολωνοί. Οι Έλληνες διδάσκουν κυρίως την γλώσσα και την ιστορία της λογοτεχνίας και οι Πολωνοί διδάσκουν επίσης την γλώσσα στην αρχή όμως. Μου είπες ότι στην αρχή ήσασταν 8 φοιτητές. Ναι. Σωστά. Γιατί τόσοι πολλοί φοιτητές παράτησαν? Αυτή η ερώτηση είναι για μένα αρκετά δύσκολη και μου φαίνεται ότι υπάρχουν πολλοί λόγοι γιατί αυτή η κατάσταση φαίνεται έτσι. Εγώ όμως πιστεύω ότι πολλοί φοιτητές συνειδητοποιούν νωρίτερα ή αργότερα ότι η Ελλάδα δεν είναι αυτό το πράγμα με τον οποίο θέλουν να απασχολούνται όλη την ζωή τους. Και επίσης, όπως σου είπα, οι σπούδες είναι αρκετά απαιτητικές. Η γλώσσα ήταν αρκετά δύσκολη και μετά αυτά τα 3 χρόνια πολλοί άνθρωποι δεν μιλάνε ακόμα καλά ελληνικά. Πρέπει να μαθαίνεις πραγματικά πολύ για να μιλάς καλά και επειδή η γλώσσα είναι η βάση αυτών των σπουδών, οπότε τι να κάνεις μετά άμα δεν μιλάς την γλώσσα? Καταλαβαίνεις τι λέω, ελπίζω, τι θέλω να πω. Ναι, καταλαβαίνω. Ναι, είναι δύσκολες σπουδές. Οι γλώσσες. Ναι. Σπουδάσεις τις γλώσσες. Εγώ σπούδασα την γαλλική φιλολογία και ξεκινήσαμε νομίζω 80 άτομα. Όταν τέλειωσα ήμασταν 30. Νομίζω ότι μόνο 3 άτομα τελείωσε εν καιρός μαζί μου. Όπως μήπως πρόσεξες, είμαι από την Πολωνία, αλλά μένω στην Ελλάδα. Στο κανάλι μου θέλω να σου δείξω τη χώρα μου, αλλά επίσης να σε ενημερώσω ότι οι Έλληνες και οι Πολωνοί έχουν περισσότερα κοινά από ό,τι νομίζεις. Αν σε ενδιαφέρουν τέτοια βίντεο, κάνε εγγραφή. Έγραψες την πτυχιακή εργασία σου για την Νίκο Καζαντζάκη. Γιατί αυτός και ποιο ήταν ακριβώς θέμα? Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα, αλλά ναι. Έγραψα την πτυχιακή μου μελέτη για τον Νίκο Καζαντζάκη επειδή μου άρεσαν αρκετά τα βιβλία του, φυσικά, και πιστεύω ότι ήταν ένας συγγραφέας με μεγάλες φιλοδοξίες και αναρωτιέμαι γιατί δεν είναι πιο γνωστός. Φυσικά, πολλοί κόσμος γνωρίζει τον Ζορμπά, παραδείγματος χάριν, αλλά κυρίως λόγω της ταινίας που βασίστηκε στο βιβλίο «Βίος και πολιτεία» του Αλέξη Ζορμπά. Δυστυχώς, η ταινία απλοποιεί πολύ το μυθιστόρημα και νομίζω ότι οι άνθρωποι που έχουν δει την ταινία και δεν έχουν διαβάσει το βιβλίο δεν μπορούν να πούν ότι καταλαβαίνουν πραγματικά το μήνυμα του έργου. Δυστυχώς δεν μου αρέσει ο τρόπος που ο Καζαντζάκης απεικονίζει τις γυναίκες στα μυθιστορήματά του, παρόλα που τον εκτιμώ συγγραφέα. Η ανάλυση του τρόπου με τον οποίο ο Καζαντζάκης περιγράφει τις γυναίκες ήταν το θέμα της πτυχιακής μου μελέτης. Ήταν το πρώτο πράγμα στο οποίο έδωσα προσοχή όταν διάβαζα τα μυθιστορήματά του. Για παράδειγμα, μένοντας στο θέμα του Ζορμπά, έχετε παρατηρήσει ποτέ ότι σχεδόν όλα όσα γνωρίζουμε για την χήρα, τα γνωρίζουμε από τους άνδρες που είναι οι πρωταγωνιστές του μυθιστορήματος. Η χήρα είναι άλλωστε ένας πολύ σημαντικός χαρακτήρας του μυθιστορήματος και στην πραγματικότητα δεν λέει σχεδόν καθόλου λόγια. Λέει ίσως μερικές προτάσεις σε όλο το βιβλίο. Αυτό είναι τρομερό, παιδιά. Ξέρουμε μόνο τι λένε για αυτήν οι άντρες. Και φυσικά αυτοί συνήθως μιλούν πολύ άσχημα. Η χήρα δεν είναι δυστυχώς η μόνη περίπτωση τέτοιας αδικής αντιμετώπισης, ας πούμε.
Φυσικά πρέπει να λάβουμε υπόψη το ιστορικό και πολιτισμικό πλαίσιο. Σε κάθε περίπτωση, σε κάθε περίπτωση είδα πολλή υποκρισία, ας πούμε. Ναι. Μήπως έχεις άλλους αγαπημένους Έλληνες συγγραφείς? Δεν έχω πολλούς, πρέπει να πω, δυστυχώς, επειδή λίγα ελληνικά βιβλία είναι μεταφρασμένα στα πολωνικά, δυστυχώς, και συχνά όταν υπάρχει μια μετάφραση, είναι μια μετάφραση από τις άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες, όπως από τα γαλλικά ή από τα αγγλικά. Συχνά συμβαίνει αυτό, παραδείγματος χάρη, με τα βιβλία του Νίκου Καζαντζάκη. Το βιβλίο «Ο τελευταίος πειρασμός», άμα θυμάμαι σωστά, είναι μεταφρασμένο από τα αγγλικά. Δεν είμαι σίγουρος όμως. Και το βιβλίο «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται» είναι μεταφρασμένο από τα γαλλικά. Οπότε τι να κάνουμε με αυτά τα βιβλία και με αυτές τις μετάφρασεις. Προσπαθώ να διαβάζω την ελληνική λογοτεχνία στα ελληνικά. Φυσικά, δυστυχώς, συχνά δεν έχω πρόσβαση στα βιβλία. Πρέπει να παραγγέλνω τα βιβλία από την Ελλάδα. Αλλά έχω αρκετά πολλά βιβλία εδώ στην Πολωνία και στην Αυστρία επίσης, επειδή μένω στην Βιέννη τώρα. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα αστυνομικά μυθιστορήματα. Παραδείγματος χάρη, μου αρέσουν πάρα πολύ τα βιβλία του Γιάννη Μάρη, επειδή είναι λίγο vintage με κάποιον τρόπο, θα έλεγα. Αυτός δεν είναι Αγάτα Κρίστη της Ελλάδας, αλλά τα βιβλία του έχουν κάτι που με έλκει με κάποιον τρόπο και δεν είναι δύσκολα γλωσσικά, που μου αρέσει πάρα πολύ. Άμα μας ακούει κάποιος που μαθαίνει ελληνικά τώρα και μιλάει την γλώσσα ήδη, ας πούμε, στο επίπεδο Β2, τότε δεν υπάρχει πρόβλημα με το διάβασμα αυτών των βιβλίων. Ναι. Δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολα, αλλά είναι πάρα πολύ καλά, απλώς θα έλεγα έτσι. Εγώ έκανα ένα τεστ πριν μερικές εβδομάδες στο ίντερνετ να δω ποιο επίπεδο έχω και από 26 βαθμοί ήταν το επίπεδο Β1 και εγώ πήρα 25. Και ποιο επίπεδο έχω? Μπράβο ότι διαβάζεις στα ελληνικά, πρέπει να προσπαθώ. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν προτείνω όμως τα βιβλία του Καζαντζάκη για όλους που μαθαίνουν ελληνικά και μιλάνε σε επίπεδο Β2, επειδή πόσο δύσκολα είναι αυτά τα βιβλία στα ελληνικά. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πραγματικά. Μου φαίνεται ότι είναι δύσκολα και για τους Έλληνες, οπότε δεν υπάρχει θέμα. Ναι. Ναι. Υπάρχουν τέτοια βιβλία και στα πολωνικά που είναι πολύ δύσκολα για μας. Ναι. Υπάρχει ακόμα ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο της Μαρίας Ιορδανίδου με τον τίτλο «Λοξάνδρα». Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, αλλά επίσης είναι πάρα πολύ δύσκολο, οπότε δεν κατάφερα να το διαβάσω όλο, δυστυχώς, αν και μου άρεσε πάρα πολύ, ναι, αλλά... Ναι, πρέπει να μεταφράσεις πιο πολλά βιβλία για να έχουμε κάτι στα πολωνικά. Ναι. Αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο θέμα. Οι θεατές μου είναι Έλληνες και σίγουρα τους ενδιαφέρει ποιο είναι το πιο δύσκολο για σένα όταν μάθαινες ελληνικά. Και μήπως έχεις κάποιες λέξεις ή εκφράσεις που σου έκαναν εντύπωση ή σε σόκαραν? Μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Ίσως μπορώ να πω κάτι πρώτα για την δυσκολία της ελληνικής γλώσσας. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να πω ότι όταν αγαπάς τίποτα δεν είναι δύσκολο και νομίζω ότι μπορώ να πω ότι αγαπώ την ελληνική γλώσσα. Φυσικά δεν είναι ότι η ελληνική γλώσσα είναι μια εύκολη γλώσσα. Ίσως κάποιες από τις απόψεις μου να σας εκπλήξουν, αλλά δεν πιστεύω, για παράδειγμα, ότι η δυσκολία στην εκμάθηση της γλώσσας είναι το διαφορετικό αλφαβήτο.
Για μένα, ίσως το πιο δύσκολο πράγμα μέχρι σήμερα είναι η φωνητική της ελληνικής γλώσσας. Δυσκολεύομαι να προφέρω σωστά πολλές λέξεις. Συχνά ξέρω την λέξη, αλλά δεν είμαι σίγουρος πού βρίσκεται ο τόνος. Ναι. Μμμ. Επίσης, δεν βοηθάει το γεγονός ότι δεν έχω πολλές ευκαιρίες να μιλάω ελληνικά. Χρησιμοποιώ την γλώσσα παθητικά, κυρίως διαβάζοντας. Μια μεγάλη δυσκολία στην εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας είναι τουλάχιστον για μένα, πολύ περίπλοκη κλίση των ρημάτων και τα πολλά υπολείμματα από την αρχαία ελληνική γλώσσα και η επιρροή της καθαρεύουσας. Αυτή η τύπη φράσεων είναι πάντα η πιο εκπληκτή για μένα και δεν είναι τόσο ασυνήθιστη. Φράσεις όπως «λέω εκ πείρας» ή «συνελήφθη» είναι ακριβώς αυτού του είδους οι γλωσσικές παγίδες, οι οποίες είναι παράξενες από την απόψη της γραμματικής της νέας ελληνικής γλώσσας. Επίσης, είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς βρίζουν οι Έλληνες. Διασκεδάζω πάρα πολύ με κάποιες φράσεις όπως «για την Ελλάδα ρε γ***ο» ή «στον πούτσο μου λουλούδια και γύρω-γύρω μέλισσες». Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες φράσεις. Θα κάνουμε πιπ εδώ. Στα ελληνικά υπάρχουν πολύ μεγάλες λέξεις. Θυμάμαι με σόκαρε πολύ όταν είδα την πρώτη φορά στη σακούλα, πλαστική σακούλα. Ήταν γραμμένο στα ελληνικά, reusable. Δεν θυμάμαι. Δεν μπορώ να σου βοηθήσω. Επαναχρησιμοποιήσιμο. Επαναχρησιμοποιήσιμο. Ναι. Τέλος πάντων. Δεν μπορώ με αυτές τις λέξεις. Δεν μπορώ να τις πω. Είναι πολύ μεγάλες λέξεις και τα πολωνικά είναι δύσκολα και έχουμε τέτοια szczebrzeszenie, brzmi w trzcinie, αλλά δεν ξέρω και δεν είναι φυσικό για μας, για Πολωνούς, να έχεις τόσο πολλά φινιέντα στη λέξη. Μάλλον για μας είναι πιο φυσικό να έχουμε πολλά σύμβολα. Τι είναι αυτό που σε αρέσει περισσότερο στην ελληνική κουλτούρα? Υπάρχει κάτι που σε σόκαρε? Πρέπει να πω ότι υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού που με συναρπάζουν. Είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο για αυτό. Πρώτα απ' όλα, αυτό που βρίσκω πολύ ενδιαφέρον είναι φυσικά η ιστορία της Ελλάδας του 20ου αιώνα και το πόσο έχει επηρεάσει το πώς μοιάζει η χώρα σήμερα. Η πτώση της μεγάλης ιδέας, η ανταλλαγή πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, η μοίρα των Ελλήνων του Πόντου, είναι απίστευτες ιστορίες. Μερικές φορές είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι όλα αυτά πραγματικά συνέβησαν. Πολύ λίγοι Πολωνοί γνωρίζουν ότι υπήρξε εμφύλιος πόλεμος στην Ελλάδα μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ότι πολλοί πρόσφυγες από την Ελλάδα ήρθαν στην κομμουνιστική τότε Πολωνία. Τα παιδιά και τα εγγόνια των προσφύγων είναι συχνά γειτόνες μας. Δυστυχώς, πολλοί Πολωνοί γνωρίζουν την Ελλάδα από την πλευρά του τουρισμού. Αυτό είναι κατανόητο. Δεν καταλαβαίνουν τι προβλήματα έχει η χώρα. Δεν γνωρίζουν τις ιστορικές λεπτομέρειες, ας πούμε. Συχνά δεν καταλαβαίνουν σε τι οφείλεται η νοοτροπία της ελληνικής κοινωνίας, ας πούμε. Ένα άλλο ενδιαφέρον ζήτημα σε ό,τι αφορά την Ελλάδα είναι η ίδια η Κρήτη. Είναι ενδιαφέρον, για παράδειγμα, ότι στην Κρήτη αναπτύχθηκε η αναγέννηση. Κάτι που δεν ήταν δυνατόν σε άλλα έδαφη που σήμερα ανήκουν στην Ελλάδα λόγω της τουρκοκρατίας. Φυσικά, ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο είναι και η ίδια η σύγχρονη ελληνική εθνική ταυτότητα, η οποία φαίνεται να είναι πολύ περίπλοκη. Λόγω της μακράς, πλούσιας και
αρκετά περίπλοκης ιστορίας της. Αν δεν το γνωρίζετε ακόμα, τότε σας προτείνω το βιβλίο «Ήδη στοιχεία του να είσαι Έλληνας». Είναι γραμμένο από τον Νίκο Δήμου. Αν μπορώ να σας προτείνω κάτι ακόμα, όμως, αυτή την φορά από την Πολωνία, σας προτείνω το βιβλίο «Ελλάδα Πίκρα Πορτοκάλια». Το βιβλίο γράφτηκε από τον Διονύση Στούρη. Ναι, πρόκειται για ένα ρεπορτάζ για την πολωνο-ελληνική ταυτότητα σχετικά με τα σύγχρονα ελληνικά ζητήματα μέσα από τα μάτια ενός Πολωνού. Δεν θα πω... Είναι μισό Έλληνα. Ναι. Ισχύει. Δεν θέλω να πω τίποτα παραπάνω. Απλά διάβαστε το. Είναι υπέροχο, παιδιά. Αλλά σας το δεν υποσχόμαι. νομίζω ότι είναι μεταφρασμένο. Είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά, για αυτό το προτείνω. Ναι. Υπάρχει μετάφραση. Το έχω. Ναι. Θα το βρω και θα το βάλω στην περιγραφή. Καλά, χαίρομαι. Ναι. Αυτός έγραψε και άλλα βιβλία, δεν ξέρω αν είναι μεταφρασμένα. Τα άλλα βιβλία δυστυχώς δεν είναι μεταφρασμένα ακόμη στα ελληνικά, από ό,τι ξέρω. Περιμένω όμως τις μετάφρασεις, επειδή όλα τα βιβλία του αξίζουν μεγάλη προσοχή, επειδή είναι... Πανέμορφα είναι, παιδιά, τι να σας πω. Και αυτός έχει πολύ ενδιαφέρουσα προσωπική ιστορία με την Ελλάδα. Ναι. Επειδή είναι γιος ενός πρόσφυγα από την Ελλάδα, άμα θυμάμαι σωστά, δεν είμαι σίγουρος. Τώρα που τέλειωσες τις σπουδές σου, μάλλον έχεις σχέδια σχετικά με την Ελλάδα, θα ήθελες να ζήσεις εκεί, να δουλέψεις. Θα ήθελα να μετακομίσω τουλάχιστον για λίγο στην Ελλάδα και θα ήθελα να ασχοληθώ με την ελληνική γλώσσα, αλλά δυστυχώς η πραγματικότητα είναι περίπλοκη. Όπως είπα, δεν έχω ιδιαίτερα πολλές ευκαιρίες να μιλάω ελληνικά τον τελευταίο καιρό, οπότε είναι δύσκολο για μένα να φανταστώ να εργάζομαι με την γλώσσα αυτή τη στιγμή. Σπουδάζω και... τέλεια. Σε ευχαριστώ. Σπουδάζω κάτι άλλο τώρα. Μαθαίνω νέα πράγματα. Ζω στην Αυστρία τώρα και είναι δύσκολο για μένα να προβλέψω τι θα συμβεί στο μέλλον. Αλλά επιστρέφοντας γρήγορα στην ερώτησή σου, θα ήθελα πολύ να έχω την εμπειρία ζωής στην Ελλάδα. Ναι. Θα δούμε. Πού πιστεύεις ότι η ζωή είναι καλύτερη? Στην Πολωνία, στην Ελλάδα, στην Αυστρία? Αυτή η ερώτηση σχετίζεται με κάποιον τρόπο με αυτό που είπα στην προηγούμενη ερώτηση. Δυστυχώς δεν έχω ζήσει ποτέ στην Ελλάδα, οπότε είναι δύσκολο να πω κάτι έξυπνο. Οπότε θα παραμείνω διπλωματικός, ας πούμε. Τόσο η Πολωνία όσο και η Ελλάδα έχουν τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματά τους και νομίζω ότι το μεγάλο πλεονέκτημα του να ζεις στην Πολωνία είναι η οικονομία. Επίσης μου αρέσει πολύ η πολωνική κουλτούρα. Μου φαίνεται ότι οι Έλληνες είναι πιο ανοιχτοί, πιο πρόθυμοι να γνωρίζουν άλλους και νοιάζονται περισσότερο για τις σχέσεις με τους άλλους ανθρώπους. Επίσης, παρόλο που η Ελλάδα είναι μικρότερη από την Πολωνία, είναι πιο ποικιλόμορφη, αν μπορώ να το πω έτσι. Υπάρχουν όμορφα βουνά, δάση, θάλασσες, νησιά και πολλά άλλα ενδιαφέροντα μέρη. Και στην Πολωνία φυσικά, αλλά όχι τόσο πολλά. Για να απαντήσω στην ερώτηση όμως, αν είναι καλύτερο να ζεις στην Πολωνία ή στην Ελλάδα, εξαρτάται από το τι περιμένουμε από την ζωή, μου φαίνεται. Σίγουρα μου φαίνεται ότι η ποιότητα ζωής στην Ελλάδα πρέπει να έχει σχέση και με τον καιρό. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ναι, εγώ στην Πολωνία κάθε χειμώνα είχα χειμερινή κατάπληξη. Τώρα η ψυχική υγεία μου είναι πολύ καλύτερη. Ήταν χαρά μου να μιλήσουμε
Η ιστορία σου είναι καταπληκτική. Ευχαριστώ. Και εγώ σε ευχαριστώ ξανά για την πρόσκληση. Ναι. Και σας ευχαριστώ όλους για την προσοχή σας. Ελπίζω ότι η ιστορία μου και οι εμπειρίες μου ήταν ενδιαφέρουσες. Ναι, ήταν, είμαι σας ευχαριστώ. Αν σ' άρεσε αυτό το επεισόδιο, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe, να αφήσεις like και να μου πεις αν ήθελες να σπουδάσεις κάποια γλώσσα, ποια γλώσσα θα ήταν και γιατί. Και αν θέλεις να μάθεις την ιστορία μου γιατί μένω στην Ελλάδα, τσεκάρε αυτό το βίντεο.